και φίλοι μου αγαπημένοι, σας καλωσορίζω στο σπίτι μου. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα μιλήσεις εσύ για τη ζωή σου, διότι η φίλες μου έχει υποβάλει υποψηφιότητα μαζί με την άμεση δημοκρατία, με το Φιδεία. Θα γνωρίσετε το συνοδοιπόρο μου, το σύντροφο μου, το σύζυγό μου και θα βοηθήσω αφού ο ένας σε τούτη τη ζωή βοηθά τον άλλο. Έτσι και σε τούτη την απόφαση που έχει πάρει θα είμαι δίπλα του όσο μπορώ, όπως και τα παιδιά μας. Άρα, να δούμε τον Μιχάλη τώρα, γνωρίσετε τον που εγεύεται τα διάφορα γλυκά μου ως κάμεραμαν, τώρα να τον γνωρίσετε και ως άνθρωπο. Άντε Μιχάλη, σ' ακούμε, να μας πεις λίγα λόγια για σένα, για τη ζωή σου. Ωραία. Γεννήθηκα λοιπόν σε ένα γεωκτηνοτροφικό χωριό, την Κατοκοπιά, και από μικρή μάθαμε ότι όλοι θα πρέπει να προσφέρουμε στην οικογένεια. Όλοι παίρνουμε από την οικογένεια και όλοι να προσφέρουμε. Μάθαμε το όλοι στο φαΐ, όλοι στο φαΐ και όλοι στη δουλειά. Εγώ έτυχε να ήμουν το μεγαλύτερο παιδί της οικογένειάς μου και έτσι είχα την ευκαιρία από πολύ νωρίς να μου αναθέτουν δουλειές και ευθύνες. Αυτό έπαιξε, πιστεύω, αρκετά σημαντικό ρόλο στη διαμόρφωση του χαρακτήρα μου. Επίσης, το γεγονός ότι έναν καλοκαίρι έτυχε στα χωράφια από ένα μεγαλύτερο παιδί να μάθω σκάκι είναι άλλος ένας σημαντικός παράγοντας που με επηρεάσε και καθόρισε τη σκέψη μου. Στο δημοτικό ήμουν ο καλύτερος στα μαθηματικά. Μετά το δημοτικό σχολείο της Κατοκοπιάς, όπου είναι ένα υπέροχο σχολείο, πραγματικά ένα χτίσμα αξιοθαύμαστο, θυμίζει Παρθενώνα, η Κατοκοπιά προοδευτικό χωριό, εργατικός και προοδευτικός κόσμος, όπου θαυμάζαμε τον καλύτερό μας. Όλοι θέλαμε να μοιάσουμε του καλύτερου μας. Μετά το δημοτικό πήγαμε στο γυμνάσιο και στην πρώτη γυμνασίου αγόρασα και την πρώτη μου φωτογραφική μηχανή. Και όταν πήγαμε στο Λύκειο επέλεξα το πρακτικό, πρακτική κατεύθυνση. Μετά πήγα στο Πολυτεχνείο της Πάτρας, 5 χρόνια σπουδές για ηλεκτρολόγος μηχανικός. Αυτό όμως συνέβηκε ακριβώς μετά την τουρκική εισβολή. Εκεί που τόσα χρόνια δουλεύαμε να κάνουμε περιβόλια, όπως μας έλεγε ο πατέρας μου, να δουλέψουμε, να κάνουμε περιβόλια να μας σπουδάσουν, είχε χαθεί το χωριό μου, είχα χαθεί τα περιβόλια και έπρεπε να σπουδάσω βασιζόμενος στα δικά μου χέρια, γιατί οι γονείς μου ήταν μαζί με άλλες 5 οικογένειες μέσα σε μία αίθουσα του Δημοτικού Σχολείου Πιτσίλιας. Και δεν περίμενα, όπως ήταν επόμενο, δεν περίμενα βοήθεια. Δουλεύοντας και παίρνοντας και υποτροφία από το ΙΚΙ και από τον ΟΤΕ, κατάφερα να τελειώσω τις σπουδές μου και να είμαι ταυτόχρονα πρόεδρος της Φοιτητικής Παράταξης Αγώνα και πρόεδρος του Συλλόγου Κυπρίων Φοιτητών τα τελευταία 2 χρόνια των σπουδών μου. Μια απογοήτευση από ένα γεγονός με έκαμε να πάρω την απόφαση να μην ξανασχοληθώ με την πολιτική και το τήρησα, συγκεντρώθηκα στην οικογένεια μου μετά τις σπουδές και είμαι περήφανος για τα επιτεύγματά μας. Πρώτα και κύρια, κάμαμε 3 παιδιά, 3 λεβέντες, 3 ανθρώπους με άρφα κεφαλαίων, που είναι σήμερα 3 γιατροί που σπούδασαν στην Ελλάδα και ο κόσμος που τους γνωρίζει μας λέει τα καλύτερα λόγια. Και για τους 3. Είναι άριστοι στη δουλειά τους, αλλά πάνω απ' όλα άνθρωποι. Ο μεγάλος μου είναι ο Αντώνης Χατζημιχαήλ, πολλοί θα τον γνωρίζετε, έχει οδοντιατρίο στη Λεμεσόν, ιδιόκτητο. Ο δεύτερος είναι δόκτορας δερματολογίας, προς το παρόν δουλεύει στο ιατρικό κέντρο ΕΜΗ στη Λεμεσόν. Και ο τρίτος μου γιος, ο Γιώργος Χατζημιχαήλ, είναι γενικός χειρουργός στο νοσοκομείο Λεμεσού. Με ό,τι ασχοληθήκαμε, είμαστε πάντα μαζί με την Ελίζα, ο ένας βοηθός του άλλου, ο ένας συμπαραστάτης του άλλου και με ό,τι ασχοληθήκαμε είχαμε πάντα επιτυχία. Τούτη συνεργασία όμως που τα έφερε. Σίγουρα, σίγουρα. Έχουμε αντιληφθεί και οι δύο ευτυχώς από πολύ νωρίς ότι το όφελος του ενός είναι και όφελος του άλλου. Και έτσι ο ένας θέλει το καλό του άλλου, ο ένας συμπαραστέκεται στον άλλον, ο ένας καλύπτει τις ανάγκες του άλλου, ο ένας συμπληρώνει τον άλλο. Αυτό το μήνυμα θέλω να το πάρουν και τα νέα παιδιά. Ξεκινούν μια ζωή μαζί, δεν υπάρχει λόγος να ανταγωνίζονται. Θα πρέπει να μάθουν να συνεργάζονται και να βοηθά ο ένας τον άλλον να αξιοποιήσει τις ικανότητες και τις δεξιότητες του. Να είναι πραγματική σύζυγη στον ίδιο ζύγο. Ακριβώς. Για να έρθει η επιτυχία πρέπει να συνεργάζονται, πρέπει να αλληλοβοηθούνται. Τώρα συνταξιούχοι, για να πάμε γρήγορα. Όταν ήρθα από τις σπουδές μου, βρήκα κάποιες δυσκολίες στην άσκηση επαγγέλματος του ηλεκτρολόγου και έτσι, χωρίς να χάνω καιρό, έκανα επάγγελμα το χόμπι μου, που ήταν χόμπι αλλά μου έδινε και κάποιον εισόδημα ανέκαθεν. Από το γυμνάσιο που το είχα κάνει χόμπι μέχρι στο στρατό, μετά φοιτητής, μου έφερνε εισόδημα. Και έτσι ανοίξαμε φωτογραφείο. Την ίδια ώρα όμως δούλευα και σε εταιρεία που γύριζα τα εργοστάσια.
συγκεκριμένα στην Ίνκερ Σοράν. Στις Βιομηχανικά αρχές, εργαλεία, στις αρχές. βιομηχανικά μηχανήματα. Μετά από 4 χρόνια πήρα και την άδεια να ασκήσω σε επαγγέλματος του ηλεκτρολόγου και δούλευα με το φωτογραφείο, δούλευα και ως ηλεκτρολόγος και είχαμε και το βάσανο να πηγαίνουμε από τη Λεμεσό στην νεκρά ζώνη της κατοκοπιάς και να διατηρούμε, να συντηρούμε έναν περιβόλι με πορτοκάλια. Πάντα μαζί. Και Πάντα εμείς και τα μαζί. παιδιά μας. Μάλιστα. Ευτυχώς η δουλειά η δική μας έδινε την ευκαιρία να έχουμε Να και τα εργαστούν παιδιά και τα μας παιδιά μαζί μας. και να συζητάμε σε όλη τη διαδρομή και κατά τη διάρκεια των ασχολιών μας. Αυτό τα έκαμε και αυτά δυνατά και πραγματικά τα διδάξαμε πρώτα με τις πράξεις μας και μετά με τα λόγια μας. Προσπαθούσαμε κάθε μεσημέρι να τρώμε όλοι μαζί και τη νύχτα όλοι μαζί. Βεβαίως, και τα και να διάφορα θέματα συζητάμε μας. ό,τι απασχολούσε όλους. Με ήρεμον τρόπο και με κατανόηση ο ένας τον άλλο. Σίγουρα. Τα τελευταία χρόνια της καριέρας μου πήγα στην εκπαίδευση. Ξεκίνησα από την ιδιωτική εκπαίδευση. 3 χρόνια ήμουν στην Αμερικάνικη Ακαδημία με μεγάλη επιτυχία, μπορώ να πω. Οι μαθητές μου με συναντούν και μου εκφράζουν τα ωραία τους αισθήματα. Θυμούνται ιστορίες που τους έλεγα, βίντεο που τους έδειχνα και τα μαθήματα που τους έκανα, όχι μόνο στα τεχνολογικά αλλά Μαθήματα και για τη ζωή. ζωής. Ακόμα και τώρα που έχουμε το κανάλι, Γράφουν. που είμαστε συνταξιούχοι, βρέθονται κάποιοι που μας γράφουν σχόλια Ό,τι μας βλέπουν. ότι θυμούνται αυτά που τους έλεγα. Αυτό μας συγκινά φυσικά, διότι τι θέλει ένας άνθρωπος, θέλει ακριβώς να είναι χρήσιμος για τους υπόλοιπους, για τον υπόλοιπο κόσμο και να έχει έναν καλό όνομα, φεύγοντας να αφήνει έναν καλό όνομα στην κοινωνία. Τώρα, σαν συνταξιούχος, γιατί Τώρα. θέλεις. Πριν την αφιπηρέτηση μου από τα σχολεία, σκεφτόμουν και τι θα κάνω μετά την αφιπηρέτηση. Αλλά σκεφτόμουν και τα παιδιά και έτσι ξεκίνησα το κανάλι με βίντεο ενάντια στη χρήση των ναρκωτικών, Δικά σου. ενάντια στο πάθος του τζόγου και ευτυχώς όταν έβαλα την Ελίζα να κάνει φλαούνες, την πιο φημισμένη παραδοσιακή κυπριακή συνταγή, ο κόσμος φάνηκε ότι αγαπούσε περισσότερο τις συνταγές και έτσι το κανάλι συνέχισε με κύριο θέμα τις συνταγές της Ελίζας. Σήμερα έχει όντως μεγάλη επιτυχία για τα κυπριακά δεδομένα. Είναι 89.660 τόσοι εγγεγραμμένοι σήμερα. Κοντεύουμε τους 90. Ναι, είμαστε στις 90.000 συνδρομητές μέχρι να δημοσιευτεί το βίντεο, θα ξεπεράσει τις 90.000. Γνώρισα ευτυχώς το Φιδίαν πριν να γίνει Ευρωβουλευτής. Μας είχε επισκεφτεί στο σπίτι μας στο χωριό. Ζήτησε ο ίδιος. Ναι, μας ζήτησε να έρθει, τον καλοδεχτήκαμε. Είχαμε την ευκαιρία να συνομιλήσουμε μαζί του και να κάνουμε ένα μακροσκελές podcast όπου συζητήσαμε τα πάντα. Και έχω πιστεί ότι πρόκειται για έναν παιδί που τον προκαλούν τα δύσκολα, που αναζητά τους άθλους της. Δεν αναζητά την εύκολη ζωή, ούτε την καλοπέρασή. Ούτε να το χαϊδεύουν. Ναι, προτιμά να ακούει την κριτική, την αυστηρή, γιατί λέει μόνο έτσι μαθαίνει και εξελίσσεται και βελτιώνεται. Με λίγα λόγια τον εκτίμησα και έτσι από τότε παρακολουθώ και τη δράση του στην Ευρωβουλή. Εδώ το 93,44% ψήφισε ναι, ότι πρέπει να παραιτηθεί η Ursula von der Leyen και πάμε τώρα να δούμε τι ψήφισαν οι ευρωβουλευτές μας, οι οποίοι δυστυχώς ψηφίζουν μέσα από τη διαπλοκή των κομμάτων. Το 65,10% ψήφισαν όχι, να μην παραιτηθεί. Το 31,65% μόνο των ευρωβουλευτών ψήφισε ναι. Και φυσικά μέσα σε αυτούς είναι και ο Φιδίας. Πάμε εδώ για να δούμε τι ψήφισε ο Φιδίας. Και ασφαλώς ο Φιδίας ψήφισε ναι. Και μπορώ να πω ότι είναι ο μόνος που ψήφισα και δεν με απογοήτευσε. Έτσι όταν έμαθα ότι δημιουργά κόμμα και μάλιστα με τον τίτλο Άμεση Δημοκρατία και στόχος αυτού του κόμματος, κύριος στόχος είναι να εφαρμόσει την πραγματική δημοκρατία πρώτα μέσα στο κόμμα και μετά να μπολιάσει την κυπριακή κοινωνία, ώστε να φύγουμε από αυτήν την ολιγαρχία που έχουμε σήμερα που ονομάζεται αντιπροσωπευτική δημοκρατία, πραγματικά μου ξύπνησε τα φοιτητικά μου αγωνιστικά αισθήματα και επειδή όντως έχω ακόμα υγεία και ζωντάνια, θέλησα να συμμετέχω κι εγώ, να μην μείνω έξω από αυτόν τον αγώνα. Και όταν το έμαθαν και τα παιδιά μου, ενθουσιάστηκαν μπορώ να πω, όλοι κοινοποίησαν τα βίντεο που ανακοίνωσα την υποψηφιότητα μου
Και φίλοι και φίλες, στις αρχές του 2026 θα γίνει προκριματική ψηφοφορία για να επιλεγούν οι υποψήφοι που θα συμπληρώσουν το ψηφοδέλτιο του κόμματος για τις βουλευτικές εκλογές. Για να μπορέσετε να με ψηφίσετε θα πρέπει να κατεβάσετε την εφαρμογή Αγορά Φιδείας. Όλοι οι Κύπροι ψηφοφοροί, δεν έχει περιορισμό. Όλοι μπορούν να συμμετέχουν και να επιλέξετε εσείς τους υποψήφιους του κόμματος. Δεν θα τους επιλέξει ούτε ο Φιδείας ούτε κανένας. Θα πω και δύο λόγια για το κόμμα της Άμεσης Δημοκρατίας, όπου όλοι όσοι είμαστε σήμερα μέσα μας ενώνει πρώτα μια βαθιά πίστη προς την πραγματική δημοκρατία. Είμαστε υπέρμαχοι της ισονομίας, της δικαιοσύνης, της αξιοκρατίας και φυσικά πολέμοι της διαπλοκής και της διαφθοράς. Η απάντηση μας σε αυτούς που λένε «Μα θα ψηφίζουν και χαζοί, θα ψηφίζουν και άσχετοι», εμείς εμπιστευόμαστε τον Κυπριακό λαό και είμαστε σίγουροι ότι η συντριπτική πλειοψηφία έχουν και διαίσθηση, έχουν και κρίση και άλλωστε αυτός που ζει το πρόβλημα το ξέρει καλύτερα από τον οποιοδήποτε ειδικό. Ακόμη και αν υπάρχουν και κάποιοι που δεν κατέχουν και θα ψηφίζουν λαθασμένα, σίγουρα η άποψη αυτών θα υπερσκελίζεται από τους πολλούς που κατέχουν και ζουν το πρόβλημα. Και έτσι είμαστε σίγουροι ότι η ψηφοφορία που θα βγαίνει στο Αγορά θα είναι η πιο σωστή. Άλλωστε η δουλειά μας εμάς που θα είμαστε στο κόμμα είναι να μελετούμε τα θέματα, να εξηγούμε την άποψή μας με τα υπέρ και τα κατά, ο καθένας φυσικά με την διαφοροποίηση του που μπορεί να το διακατέχει, αλλά μετά την ψηφοφορία που θα γίνεται στο Αγορά Φιδείας θα συστρατευόμαστε όλοι να υποστηρίξουμε την άποψη των πολλών. Την άποψη τη δική σας, φίλοι και φίλες. Γι' αυτό στηρίξτε την άμεση δημοκρατία, ελάτε μαζί μας για να φέρουμε ουσιαστική αλλαγή στον τόπο. Την αλλαγή. Σίγουρα δεν υπάρχει μαγικό ραβδί, τα προβλήματα τα μεγάλα, τα οικονομικά δεν λύνονται με τη μια μέρα στην άλλη, αλλά τουλάχιστον να δρομολογήσουμε διαδικασίες που θα τα λύσουν. Γιατί κάθε πρόβλημα έχει τη λύση του. Σίγουρα σε επόμενα βίντεο θα έχουμε την ευκαιρία να μιλήσουμε εξειδικευμένα για συγκεκριμένα προβλήματα. Προς το παρόν, κατεβάστε την εφαρμογή Αγορά Φιδείας στο κινητό σας, πιστοποιήστε τα στοιχεία σας για να βεβαιωθεί το σύστημα ότι είστε Κύπριοι ψηφοφόροι και στις επερχόμενες προκριματικές εκλογές δώστε μου τη ψήφο σας για να είμαι στο ψηφοδέλτιο της Άμεσης Δημοκρατίας για την επαρχία Λευκωσίας και φυσικά στις επερχόμενες βουλευτικές εκλογές μπορείτε να ψηφίσετε όποιον κόμμα θέλετε. Εάν λοιπόν με επιλέξετε και είμαι μέσα στους υποψήφιους του κόμματος για τις βουλευτικές εκλογές, πρώτος μου στόχος είναι πρώτα να βάλουμε τις βάσεις μέσα στο κόμμα, να διασφαλίσουμε ότι θα συνεχίσει να είναι σταθερά, αγνών και χρήσιμο ωφέλιμο για την κοινωνία και όχι για τους ολίγους, όπως συνέβη και με άλλα κόμματα που ναι μεν ξεκίνησαν αγνά, αλλά στην πορεία δυστυχώς, φίλοι και φίλες. Αυτά, ευχαριστώ που με ακούσατε. Προς το παρόν να είστε καλά και θα τα ξαναπούμε στο επόμενο μας βίντεο. Like όπως πάντα.